Επίσκεψη στις εγκαταστάσεις του ΕΚΑΒ Αλεξανδρούπολης πραγματοποίησε ο πρόεδρος του ΕΚΑΒ Ελλάδας Νίκος Παπαευσταθίου το πρωί της Τετάρτης. Η συζήτηση επικεντρώθηκε στα προβλήματα αλλά και στις ελλείψεις του ΕΚΑΒ, ενώ υπήρχε συνομιλία με τους υπαλλήλους για να μπορέσουν και οι ίδιοι να εκφράσουν τις απόψεις τους. Σε ό,τι αφορά την ενίσχυση της υπηρεσίας μας με ασθενοφόρα, να ξέρετε ότι πέρα από τα ευρωπαϊκά προγράμματα τα οποία γίνονται μέσω των περιφερειών και τα οποία ο κύριος Λότης εδώ, διευθυντής, είναι σε συνεργασία με την περιφέρεια της Ανατολικής Μακεδονίας Τράκης, έχει ενταχθεί ένας αριθμός ασθενοφόρων. Ναι, δεν είναι χάρη. Προσπαθούμε να πάρουμε και κάποια επιπλέον ασθενοφόρα από κάποιο ευρωπαϊκό πρόγραμμα του Υπουργείου Υγείας, τα οποία θα κατανεμηθούν πάλι σε επίπεδο όλης της χώρας, έτσι ώστε να μπορέσουμε να ενισχύσουμε το στόλο, να προχωρήσουμε σε αντικατάσταση κάποιων παλιών οχημάτων κτλ. Σήμερα λοιπόν βρισκόμαστε εδώ αρκετούς μήνες μετά για να επισκεφτούμε σε μια σειρά προγραμματισμένων επισκέψεων που ξεκινάει πρώτα από την Αλεξανδρούπολη για να συνεχιστεί τόσο στην υπόλοιπη Ανατολική Μακεδονία και Θράκη, αλλά και θα καταλήξει μετά στην Κεντρική Μακεδονία και στη Θεσσαλονίκη. Όλα τα παρατήματα και τους τομείς του ΕΚΑΒ, αφενός μεν για να δούμε τα προβλήματα τα οποία μας μεταφέρονται από την διεύθυνση και τους υπευθύνους των τομέων του παρατήματος, αλλά και να έχουμε τη δυνατότητα να μιλήσουμε με τους εργαζόμενους, να ακούσουμε τα προβλήματα, να τους ενημερώσουμε από πρώτο χέρι και βέβαια να έχουμε μια σειρά από επικοδομητικές επαφές με τους υπόλοιπους φορείς, όπως είναι οι ειδικοί των νοσοκομείων, οι ειδικοί άλλων υπηρεσιών έκτακτης ανάγκης και αντιμετώπισης κρίσεων, όπως είναι το πυροσβεστικό σώμα κτλ. Το ΕΚΑΒ βρίσκεται σε μια τροχιά αναδιάρθρωσης, έτσι ώστε να μπορέσει να αναβαθμιστεί και να λειτουργήσει όπως οι αντίστοιχες ευρωπαϊκές υπηρεσίες αντιμετώπισης εκτάκτων καταστάσεων και κρίσεων και κυρίως να συνεχίσει να παρέχει τις υψηλού επίπεδου υπηρεσίες, τόνισε ο πρόεδρος ΕΚΑΒ. Νομίζω ότι είναι από τις πρώτες προτεραιότητες της κυβέρνησης, τουλάχιστον στον τομέα της υγείας, η αναβάθμιση και ο εξυγχρονισμός του Εθνικού Κέντρου Άμεσης Βοήθειας, το οποίο ακούστηκε από το στόμα του ίδιου του κυρίου Πρωθυπουργού, αφενός μεν σε ό,τι αφορά τις προσλήψεις προσωπικού, τόσο επικουρικού όσο και μόνιμου, η ενίσχυση του στόλου, αλλά και κυρίως ο εξυγχρονισμός σε νομοθετικό πλαίσιο, πράγμα το οποίο θα το ακούσετε τις επόμενες μέρες από την πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Υγείας. Άρα λοιπόν το ΕΚΑΒ βρίσκεται σε μια τροχιά αναδιάρθρωσης, έτσι ώστε να μπορέσει να αναβαθμιστεί και να λειτουργήσει όπως οι αντίστοιχες ευρωπαϊκές υπηρεσίες αντιμετώπισης εκτάκτων καταστάσεων και κρίσεων και κυρίως να μπορέσει να παρέχει, να συνεχίσει να παρέχει τις υψηλού επίπεδου υπηρεσίες επίγουσας προνοσοκομικής φροντίδας σε όλους τους ανθρώπους που μας έχουν πραγματικά ανάγκη. Ο Νικόλαος Παπαευσταθίου δεν παρέλειψε να σχολιάσει την εκένωση του Πανεπιστημιακού Γενικού Νοσοκομείου Αλεξανδρούπολης στις καταστροφικές πυρκαγιές του περασμένου Αυγούστου. Το ΕΚΑΒ, οι άνθρωποι του, όπως και το προσωπικό του νοσοκομείου, ήταν εκεί εκείνο το βράδυ, όπως και εμείς, και καταφέραμε κάτω από αντίξωες συνθήκες να πραγματοποιήσουμε κάτι το οποίο πραγματικά είχαμε κάνει σε ασκήσεις και φάνταζε πολύ δύσκολο, αλλά στην πραγματικότητα όμως αποδείχθηκε ακόμα δυσκολότερο. Καταφέραμε λοιπόν να εκενώσουμε το νοσοκομείο της Αλεξανδρούπολης κάτω από εξαιρετικά αντίξωες συνθήκες. Καταφέραμε και διακομίσαμε με ασφάλεια όλους τους ανθρώπους στα γειτονικά νοσοκομεία και γι' αυτό και μόνο το λόγο αξίζουν θερμά συγχαρητήρια στο προσωπικό του ΕΚΑΒ, το οποίο ούτως ή άλλως είναι εκπαιδευμένο για την αντιμετώπιση εκτάκτων καταστάσεων και κρίσεων, αλλά και σε όλο το υγειονομικό προσωπικό του νοσοκομείου, τους γιατρούς, τους νοσηλευτές, τους διοικητικούς, τους τεχνικούς, τη διοίκηση του νοσοκομείου, που εκείνο το βράδυ κατάφεραν και διατήρησαν την ψυχραιμία τους, το οποίο είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, και μπόρεσαν και λειτουργήσαν ουσιαστικά, συντεταγμένα, και μπορέσαμε και φέραμε σε πέρας αυτή την πολύ δύσκολη επιχείρηση χωρίς να υπάρξει κανένα απολύτως πρόβλημα, χωρίς να υπάρξει καμία επιβάρηση σε κανέναν από τους ασθενείς οι οποίοι υπήρχαν στο νοσοκομείο, και μπόρεσαμε και τους μεταφέραμε με απόλυτη ασφάλεια στους υγειονομικούς σχηματισμούς για να συνεχίσουν την νοσηλεία τους, και βέβαια τις επόμενες μέρες τους επιστρέψαμε για τη συνέχιση της νοσηλείας στην Αλεξανδρούπολη.